είναι υψηλό το ποσοστό στην Κύπρο μεταξύ των πολιτών της εμπιστοσύνης έναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα σε τομείς σημαντικούς όπως είναι για παράδειγμα τομέας της ασφάλειας ή όπως είναι σε θέματα που αφορούν την προσιτή στέγαση που προσβλέπουν και η Κύπρια αλλά και άλλοι Ευρωπαίοι πολίτες, διότι είναι πανευρωπαϊκή πρόκληση, σε λύσεις σε ό,τι αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κοιτάξτε, η Ευρωπαϊκή Ένωση ως κράτος μέλος αγγίζει όλες τις πτυχές της καθημερινότητάς μας. Τις αγγίζει, ναι. Ο Κυπραίος όμως νιώθει Ευρωπαίος. Συμφωνώ ότι αισθάνεται εμπιστοσύνη προς την Ευρωπαϊκή Ένωση για διάφορα θέματα, όπως της ασφάλειας, το οποίο αναφέρθηκες προηγουμένως, αλλά αισθάνεται Ευρωπαίος πολίτης, αισθάνεται μέρος τούτης της κοινότητας, όπως ο Κεντροευρωπαίος, ας πούμε. Να σας πω, έχουμε το ειδικό χαρακτηριστικό ότι είμαστε γεωγραφικά απομακρυσμένοι. Είμαστε ουσιαστικά το νοτιοανατολικότερο άκρο της Ευρωπαϊκής. Πιο κοντά στη Μέση Ανατολή είμαστε. Πιο κοντά στη Μέση Ανατολή. Στην Ευρώπη. Εξού και ο ρόλος μας αυτός που πολύ συχνά λέμε και που στην ουσία εσαρκώνουμε, ότι είμαστε η γέφυρα μεταξύ αυτής της πολύ σημαντικής περιοχής της Μέσης Ανατολής, της ευρύτερης Μέσης Ανατολής και της Ευρώπης.